Scene one, Apple, take two. Η σημερινή εκπομπή είναι μια προσφορά των εκδόσεων Μπατανόβουρτσα και του καινούριου βιβλίου Μυστηρίου, Αστυνομικού, Πόνου, Πάθους και Εγκατάληψης με τίτλο «Ο δολοφόνος ήταν ο γιατρός». Καλησπέρα σας και καλή χρονιά, γιατί όπως και να το κάνουμε, οι ευχές, έστω και αν είναι λίγο πιο πέρα από την αρχή του χρόνου, πάντα καλές είναι, ιδιαίτερα οι ειλικρινείς, με συγχωρείτε, σαν τις δικές μου και του πτεροσελέμπριτη Αρχιμίδη. Ο οποίος τελευταία μας κάνει κάτι νερά παρεμπιπτόντως, γιατί όταν γύρισε από διακοπές από το Κέιμπουτ Καμπίρ, έχει αλλάξει λίγο η νοοτροπία του. Πρώτα απ' όλα θέλει να βάζουμε συνέχεια πετρέλαιο στις πολυκατοικίες. Γιατί λέει, εκεί είχαμε πολύ πετρέλαιο, τι γίνεται εδώ πέρα, έχουμε παγώσει. Έχω γίνει μπλε. Του λέω, είσαι μπλε, δεν έγινες. Α, ναι, μου λέει, σωστά. Και μπορούμε να συνεχίσουμε μετά την εκπομπή μας από αυτό. Τα βρίσκουμε εμείς μεταξύ μας. Ξέρετε τώρα πώς είναι οι συνεργάτες, μια έτσι, μια αλλιώς, αλλά το αποτέλεσμα πάντοτε βγαίνει και αυτό είναι που μετράει. Και πώς λέγανε παλιά, και το ότι είμαστε ωραία ατμόσφαιρα στα γυρίσματα, και αυτό φαίνεται στον κόσμο. Και τι άλλο λέγανε παλιά, ένας ζεστός χώρος από πέτρα και ξύλο, όπου οι πιο τρέντι φατσούλες της πόλης κάνουνε κάθε βράδυ το κέφι να βαράει κόκκινο. Μη με βλέπετε, ξέρω πολλά εγώ από lifestyle. Θα σας τα πω όμως σιγά σιγά μέσα στη χρονιά. Θα ξεκινήσουμε κλασικά, γιατί είμαστε και κλασικοί, διαβάζοντας κάποια γράμματα, με την ευρεία έννοια πάντοτε, των θανατικών ακροατών και θεατών της εκπομπής. Α. Χρησιμοποιούμε δε το ίδιο χαρτί συνέχεια, μου τζουρώνουμε από πάνω για να κάνουμε και οικονομία και οικολογία. Ο Κίμωνας από την Ικαρία μας γράφει. Ωραιότατο νησί, ζείτε και πολύ εκεί πέρα, ζωή να έχετε. Αγαπητή εκπομπή και λατρεμένοι παρουσιαστές. Καλά το πάει. Μου αρέσει η ανατολίτικη φιλοσοφία και κοσμοθεώρηση. Δεν μπορώ να βρω όμως ένα παράδειγμα καρμικής ισορροπίας στην Ελλάδα. Και πάνω σε αυτό θέλω τα φώτα σας. Πρώτα απ' όλα μόνο στην Ικαρία μπορείτε να έχετε τέτοιες απορίες. Παρ' όλα αυτά, η εκπομπή θα σε βοηθήσει αγαπητά Κίμωνα. Ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα καρμικής ισορροπίας σε αυτή τη χώρα είναι να κατεβαίνει κάποιος το πρωί κάνοντας τζόκινγκ και να ανεβαίνεις εσύ μασουλώντας μία σαμπονοτυρόπιτα. Και συνεχίζουμε ακάθεκτη. Ο Σαμψόν από το Δουργούτη μας ρωτά. Αγαπητοί παντογνώστες. Έχει βελτιωθεί πάρα πολύ το επίπεδο, πρέπει να πω. Θέλω να πάω στον Αμαζόνιο διακοπές. Ναι, Αμαζόνιο λέει. Αλλά φοβάμαι μήπως χαθώ. Δώστε μου μία συμβουλή. Αγαπητέ Σαμψόν, αυτό είναι μάλλον εύκολο. Αν χαθείς, θα φωνάξεις. Οι βίγκαν κάνουν λάθος. Δεν υπάρχει περίπτωση, εκεί ανάμεσα στα καπιμπάρα και τους ανακόντες θα πεταχτεί ένας να σε διορθώσει. Και συνεχίζουμε. Ο φίλος με το ψευδώνυμο Παραμελημένο Καρμπιρατέρ μας γράφει «Όλοι με αγνοούν. Τι να κάνω?» Επόμενο μήνυμα. Η Ευτυχία Μαυροφίδη από το Μαυροχώρι έχει την εξής απορία. Πώς θα καταφέρω να πάρω έναν υπνάκο το μεσημέρι χωρίς να με ξυπνήσουν τα παιδιά μου? Μου βάζετε τα εύκολα εδώ πέρα γιατί είναι αρχή της χρονιάς και το εκτιμώ. Αγαπητή Ευτυχία, να κάνεις το όνομά σου ασπροφίδι γιατί φέρνει καλή τύχη. Θα τους πεις το εξής. Πάω να την πέσω παιδιά για ύπνο ένα μισάωρο και ξυπνήστε με να κάνω δουλειές μετά στο σπίτι και θα με βοηθήσετε κι εσείς. Μέχρι το Μάιο θα κοιμάσαι. Εκτός από αυτά βεβαίως, έχουμε και ειδήσεις. Γιατί είπαμε, η εκπομπή είναι και κάργα ειδησεογραφική.
Η πρώτη είδηση μας έρχεται από τα εξωτερικά. Στην καθιερωμένη εβδομαδιαία συνέντευξή της, η πρόεδρος της Κομισιόν, Ούρσουλα von der Leyen, δήλωσε ότι σε γκάλοπ που διεξήχθη στις χώρες μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ως πιο σεξι ευρωβουλευτής αναδείχθηκε ο Δημήτρης Παπαδημούλης. Ερωτηθείς ο κυβερνητικός εκπρόσωπος για τη βαρύτητα του αποτελέσματος του γκάλοπος για τον ελληνικό λαό, δήλωσε. Συνεχίζουμε βέβαια με τις εξωτερικές ειδήσεις και καταλαβαίνετε ότι αυτό το οποίο το νέο που ταλανίζει όλη την ελληνική κοινωνία είναι τα χαμπέρια από το βρετανικό βασιλικό οίκο. Η Μέγαν Μάρκλ, λέει, και ο πρίγκιπας Χάρη βαρέσει ένα κανόνι, τα παρατήσαν όλα, δεν θέλουν να είναι πια royalties και θα ζήσουν σαν απλή θνητή όπως εμείς οι υπολείποι. Θα στέκονται δηλαδή στην ουρά για να πάρουν μορταδέλα, θα στέκονται στην ουρά να βγάλουν άμκα, θα στέκονται στην ουρά για το λεωφορείο. Δράμα. Τι τραβάνε κι αυτές, μιλάμε, οι royalties. Αυτή που τα έχει πάρει εντελώς με το μεταξύ είναι η γιαγιά. Είναι η μπάμπκα Βασιλίσκα και δεν τη βλέπω καλά τη Μέγαν μεταξύ μας. Άλλο αυτό, δεν ξέρω τι θα γίνει, αλλά τέλος πάντων. Βεβαίως μέχρι τώρα το έχουν πάρει πολύ έτσι πολιτισμένα το θέμα. Διάβασα, λέει, τους έστειλε μία επιστολή και λέει δεν είναι σωστά πράγματα αυτά, να το ξανασκεφτείτε. Σε λίγο θα στείλει και τον κυβερνητικό, μιλάμε εκπρόσωπα εκεί πέρα, τον εμπορικό ακόλουθο ότι έχουν, ή τον Λόρδο Τσάμπερλεν, θα υπάρχει ένας Λόρδος Τσάμπερλεν κάπου, δεν μπορεί, για να εξορροπήσει λίγο την κατάσταση. Εγώ δεν τα καταλάβαινα αυτά. Εγώ ξέρω ότι αν η γιαγιά ήταν Ελληνίδα, θα είχε πάρει μιλάμε τηλέφωνο τη Μέγαν και θα την είχε αρχίσει τα καντήλια. Μόρι σουρτούκο, μόρι αχαήρευτη, που σε πήραμε που δεν είχες δεύτερο βρακί να φορέσεις και σου δώσαμε το παλικάρι μας και θα μας το πάρεις να φύγει και χωρίς ζακέτα από εδώ πέρα. Φτού σου ανεπρόκοπη, αλλά δεν φταίς εσύ. Εμείς φταίμε που σε κάναμε άνθρωπο, που έπρεπε να πάρουμε τη μάνα σου που είναι γνωστή σου τα φερτατζού στις ρούγες και στους μαχαλάδες και να σου πω εγώ. Δεν πρόκειται να γίνει αυτό, εκτός αν μας βλέπουν τώρα και παίρνουν τίποτα ιδέες. Και συνεχίζουμε όμως εμείς με τις ειδήσεις μας μέχρι να δούμε τι θα γίνει, προχωρώντας στο εσωτερικό μέτωπο. Έχουμε και τέτοιο. Όπως ξέρετε, τελευταία έχουμε διάφορα κύματα κακοκαιρίας που χτυπάνε, που ταλανίζουν, που βαράνε θα έλεγα τη χώρα. Κρύα, χιόνια, βροχές, φυσιολογικά πράγματα θα μου πείτε για χειμώνα, αλλά το τελευταίο το οποίο υπάρχει, σαν να το πούμε trend, που λέγανε και στο χωριό μου, είναι να βαφτίζουν αυτά τα ακραία καιρικά φαινόμενα με διάφορα αρχαιοελληνικά ονόματα. Το τελευταίο, αν δεν κάνω λάθος, ήταν ο ηφαιστείωνας. Το πρόβλημα είναι ότι σιγά σιγά αυτά τα ονόματα τελειώνουν. Αποφασίσανε λοιπόν όσοι παίρνουν τις αποφάσεις να τα βαφτίζουν με ονόματα φαγητών. Το επόμενο λοιπόν κύμα που θα μας χτυπήσει είναι το μοσχαράκι ραγού. Ένα άλλο νέο το οποίο έχει να κάνει και έτσι με το εθνικό συνέστημα, να μας ανυψώσει λίγο όπως καταλαβαίνετε, σαν έθνος και σαν κοινωνία, μας αρέσουν αυτά κακά τα ψέματα, είναι ότι ο Tom Hanks έγινε πλέον Έλληνας και με τη βούλα. Του δώσαν επικότητα δηλαδή και τώρα πια μπορεί να λέγεται και Τόμας Θωμάς Χανκίδης, ας πούμε, άμα θέλει να το αλλάξει. Χανκιόπουλος, σαν το Ξανθόπουλος. Αυτός είχε κολλήσει από μικρός εντωμεταξύ με τη Ρίτα τη Wilson που είναι πολύ έτσι φανατικιά για κάποιο λόγο και το έμεινε μετά το κουσούρι και αποφάσισε να γίνει ένας από εμάς. Κακό είναι αυτό, κάθε άλλο. Σκεφτείτε δε ότι αφού περάσουν βέβαια τα πρώτα που γράφονται και σαν τσιτάτα στο διαδίκτυο λένε αλήθεια, θα του έρθουν τα εκαθαριστικά, θα του έρθει ο ένφια, θα του πούνε να πάει να υπηρετήσει στον ελληνικό στρατό, θα πάνε διάφοροι εκεί να του ζητήσουν ρουσφέτια. Ξέρεις, έχω ένα ξαδελφό που μπορείς να το βάλεις κάπου στο Hollywood εκεί να παίξει λίγο το παιδί. Έχω ένα καλό παιδί που μπορεί να κάνει πολλά πράγματα, έχει μεγάλο ταλέντο. Είναι σαν το Γεωργούλη, αλλά είναι πιο ωραίος. Να πάει να παίξει, να τον βάλεις σε μια τηνιούλα κάπου, ένα λόγο ρολάκι. Όχι τίποτα σπουδαίο, και κάτι να φέρει ένα καφέ, ρε παιδί μου. Θα τελειώσουν αυτά. Μπορεί πραγματικά σαν προσωπικότητα
να βοηθήσει αυτή τη χώρα. Και τι εννοώ. Κατά καιρούς έχουμε δει διαφόρους οι οποίοι διαρριγνύουν τα ημάτια τους ή τυλίγονται με διάφορες σημαίες για το πόσο ελληναράδες είναι, αλλά προκοπή δεν είδαμε από αυτούς. Μπας και αυτός ο άνθρωπος κάνει κάτι πιο βασικό. Στο διαδίκτυο έχει δημιουργηθεί ένα group το οποίο ονομάζεται «Κάντε τον Tom Hanks Ευρωβουλευτή». Σκεφτείτε το λίγο. Πρώτα απ' όλα έχει ένα κύρος, τον ξέρουν οι πάντες. Γιατί μεταξύ μας είμαστε τώρα, άμα σας πω πείτε μου 6 ευρωβουλευτές θα μου τους πείτε. Όχι. Ενώ άμα ήταν ο Tom Hanks θα τον ξέρανε και οι Πέτρας. Άλλωστε, όπως και να το κάνουμε παιδιά, μεταξύ μας είμαστε. Άλλο να πάει τώρα στην κομισιόν που λέγαμε πριν, στην Ούρσουλα, ο Tom και να της πει «Ούρσουλα, be careful of Greece», μιλάω και αγγλικά, και άλλο να πάει ο Θοδωρής Αγοράκης και να της πει κάτι που δεν θα καταλάβει κανένας, ούτε καν ο διερμηνέας. Θα μου πείτε τώρα βέβαια ως αντεπιχείρημα και ξέρω έτοιμοι είσαστε εδώ το έχετε, ότι η πολιτική πρέπει να ασκείται μόνο από πολιτικούς. Αυτή τη στιγμή η Ραλία Χριστίδου ξεραίνεται στα γέλια. Με την ευκαιρία των εορτών λοιπόν, αλλάζω θέμα και κατηγορία, βρήκα την ευκαιρία να κυκλοφορήσω λίγο περισσότερο στους δρόμους της Αθήνας. Της Αττικής αν προτιμάτε, γιατί Αττική δεν είναι μόνο η Αθήνα. Ξέρετε, λίγο που είχαν φύγει όλοι να κάνουν διακοπές, λίγο που μια εργαζόμαστε, μια δεν εργαζόμαστε, λίγο που κάνει κρύο και που να τρέχουμε τώρα έξω, είχα έτσι ελευθερία κινήσεων. Αυτό βοηθάει πολύ και στο ρεπορταζιακό κομμάτι της υπόθεσης. Είμαι που λέτε στην Καλυθέα, μια περιοχή που επισκέπτομαι συχνά, έχω και κάτι δουλίτσες εκεί πέρα και για δουλίτσα είμαι εκεί για επαγγελματικό ραντεβού, τονίζω το επαγγελματικό. Εκεί που κάθομαι λοιπόν είναι απέναντί μου μια κοπελίτσα, 16-17 δεν είναι παραπάνω, άντε 18 βαριά και κάθεται σε κάτι σκαλοπάτια και περιμένει. Εγώ εκεί που κάθομαι είναι μονόδρομος. Η κοπελίτσα κοιτάζει λοιπόν από εδώ, σαφές δείγμα ότι κάποιον περιμένει. Κάνει έτσι έξω και βγαίνει μία γιαγιά μέσα από την πολυκατοικία. Πλησιάζει την κοπελίτσα και την αρχίζει στην ανάκριση. Ποια είσαι εσύ, ποιανού είσαι εσύ, τι κάνεις εδώ και άλλα τέτοια. Η κοπελίτσα εντωμεταξύ, ατάραχη, πρέπει να έχει και αυτή η γιαγιά δική της από ό,τι καταλαβαίνω και να είναι συνηθισμένη από τέτοια κόλπα. Μπαίνει μέσα η γιαγιά και νομίζετε όλοι σας ότι τελειώνει εδώ η ιστορία. Χαρ, χαρ, χαρ. Βγαίνει λοιπόν από τον μπαλκόνι του πρώτου ορόφου και κρέμεται η μισή από τα κάγκελα να δει ποιος θα έρθει να την πάρει. Σαν τσαμπή από σταφύλια. Ή από σταφίδα και λόγω ηλικίας. Περιμένει κανένα πεντάλεπτο, αλλά καταλαβαίνετε λίγο η βαρύτητα, λίγο η μέση, δεν αντέχει. Μαζεύεται. Μπαίνει μέσα στο σπίτι. Τρίτος γύρος. Βγαίνει έξω με μία σκούπα και αρχίζει να σκουπίζει το πεζοδρόμιο. Αρχίζει λοιπόν να σκουπίζει και φτάνει στην άκρη του πεζοδρομίου. Έχει τελειώσει. Δεν έχει έρθει κανείς ακόμη. Τι να κάνει, κατεβαίνει και αρχίζει να σκουπίζει το δρόμο. Δηλαδή έτσι και το πάρει χαμπάρι ο δήμαρχος της Καλυθέας θα καταργήσει τα συνεργεία καθαρισμού. Θα στείλει πιτσιρίκες να περιμένουν, θα βγουν οι γιαγιάδες, θα κάνουν το δρόμο λαμπίκο. Ευτυχώς μετά πολλά ήρθε λοιπόν ένας νεαρός εν το μέσο της νυχτός και καβάλα μοτοσυκλετός. Πήρε τη μικρή και ο δρόμος εντωμεταξύ να μπορούσε να φας από κάτω. Τον έκλειψε η γιαγιά. Δεν το συζητάμε. Με ειδοποιούν από το κοντρόλ, από το κοντρόλ ήθελα να πω, ότι η πρόταση, δεν είναι καν πρόταση βασικά, η είδηση είναι, ότι υπάρχει σελίδα «Κάντε τον Tom Hanks Ευρωβουλευτή», είχε τρομερή απήχηση. Έχει πλημμυρίσει, λέει, το κοντρόλ αυτή τη στιγμή από μηνύματα. Βέβαια όλα τα μηνύματα δεν είναι θετικά, είναι αυτό που σας έλεγα και πριν. Ότι ρε παιδί μου, αυτός δεν είναι πολιτικός, πώς θα πάει εκεί, δεν έχει το στάτους, δεν έχει την παρουσία. Τώρα θα σας πω όμως το εξής εδώ πέρα. Τους survivor τους ξέρετε, το group, το 80's. Άμα τους δείτε είναι όλοι κάτι τυπάκια, περίπου τόσα, χωρίς να θέλω να πω κάτι γι' αυτό, με κάτι καούκες μαλλίλας ποτήρες.
με κάτι πέτα παράξενα εκεί πέρα έτσι πεταγμένα που δεν τους πιάνει το μάτι σου. Όταν αρχίζουν όμως να τραγουδούν το Burning Heart, θες να βρεις μια αρκούδα και να την πλακώσεις στα χαστούκια. Αυτό ακριβώς θα κάνει και οποιοσδήποτε Tom Hanks στην οποιαδήποτε θέση στην Ευρωβουλή. Αλλά εδώ έχει και ένα άλλο θέμα που πρέπει να γίνει αυτό, γιατί η εκπομπή, όπως ξέρετε, είναι κυρίως σατυρική. Το ιδανικό είναι να μαζευτούν 30.000 υπογραφές και μετά τι θα κάνουμε? Θα πάμε και θα πούμε ένας ευρωβουλευτής να παραιτηθεί εκεί ο θελός για να πάρει ο Hanks τη θέση του. Βεβαίως, αυτή η εποχή είναι καλή για όλους όσοι μένουν στα μεγάλα αστικά κέντρα, πλην μερικών όπως είναι για παράδειγμα η Αράχοβα, ναι, τη θεωρώ μεγάλο αστικό κέντρο το που τα λέμε, που γεμίζει. Γιατί αδειάζουνε. Μπορείς να κάνεις τις δουλειές σου με την ησυχία σου. Και όπως σας είπα και πριν, να παρατηρείς πράγματα και εκπομπές σαν τη δική μας. Σας θεωρώ όλους εδώ πέρα αδέρφια μου και δικούς μου ανθρώπους, γι' αυτό και λέω μας και όχι μου. Και όχι δική μας δηλαδή, εμένα και του Αρχιμίδη μόνο. Και να βλέπεις και να λες. Πάω σε ένα ζαχαροπλαστείο. Πολύ ωραίο ζαχαροπλαστείο και self-service καφέ. Περιμένω λοιπόν τη σειρά μου για να σερβιριστώ. Μπαίνει ένας τύπος μέσα, είναι δύο κοπελίτσες πίσω από τον μπάγκο, η γκαρσόνα Α, η γκαρσόνα Β. Ο τύπος λοιπόν λέει, κορίτσια, μήπως έχουμε καμία τούρτα? Λέει η μία, η Α. Γιατί, ποιος γιορτάζει? Έχει γενέθλια ο Δημήτρης. Ο Δημήτρης έχει γενέθλια? Βεβαίως έχουμε μια τούρτα ωραιότατη. Καθίστε κάτω όπως είστε αυτή τη στιγμή να τη φέρουμε εμείς να τη σερβίρουμε. Βγαίνει ο τύπος περιχαρής, γυρίζει λοιπόν η Βου και λέει στην Α. Ποιος είναι ο Δημήτρης? Και της απαντάει αυτή. Γιατί αυτός ποιος είναι? Ένα εξαίρετο παράδειγμα για το πώς πρέπει να εξυπηρετείτε τον κόσμο, εσείς που εξυπηρετείτε τον κόσμο. Μετά, νύχτα. Όλα αυτά γίνανε σε μία μέρα που σας λέω, ήταν μια πολύ γεμάτη μέρα. Νύχτα, κρύο, αλλά όπως καταλαβαίνετε, το αθάνατο ελληνικό δαιμόνιο και του Έλληνα ο τράχυλος που ζυγό δεν υπομένει, είναι διάφοροι έξω και καπνίζουνε. Έχουν κοπεί τα καπνίσματα μέσα μαχαίρι και πολύ πιο εύκολα από ό,τι το περίμενα για να πω την αμαρτία μου. Έχουμε ένα καφέ εκεί πάλι απέναντι στη γειτονιά που μένω και έχουν βγει όλοι έξω, ξέρετε, τώρα μιλάμε και πάφα πούφα για να μπουν μετά μέσα. Έχει έρθει και έχει να παρκάρει ένα αυτοκίνητο. Βγαίνουν λοιπόν τέσσερις, δύο κορίτσια και δύο αγόρια. Κορίτσια από τη θέση του οδηγού και προφανώς δικό της το αυτοκίνητο. Οι άλλοι τρεις βγαίνουν, κλείνουν οι τρεις οι πόρτες. Για κάποιο λόγο λοιπόν το ένα αγόρι που βγαίνει από την αριστερή πλευρά δεν κλείνει την πόρτα του αυτοκίνητου. Προχωράνε λοιπόν εκεί πέρα να πάνε προς το καφέ και η κοπελίτσα γυρίζει και λέει στον τέταρτο που ήδη τους ακολουθεί: κλείσε την πόρτα του αυτοκίνητου. Αυτός τίποτα. Κλείσε την πόρτα του αυτοκίνητου. Αυτός δεν ξέρω για ποιο λόγο συνεχίζει να προχωράει. Σαν να έχει κατεβάσει διακόπτες και να μην ακούει. Αυτό το πράγμα λοιπόν συνεχίζεται για κάμποση ώρα. Αυτός να μην κλείνει την πόρτα του αυτοκίνητου, η άλλη να μην πάει να την κλείνει και απλά να του φωνάζει: κλείσε την πόρτα του αυτοκίνητου. Προφανώς να το κλειδώσει. Ξαφνικά λοιπόν βγαίνει ένας κυριούλης από ένα ισόγειο. Μια πιλωτή ουσιαστικά, και εδώ θέλω να σας τονίσω, βγήκε με τη φανέλα. Και πάει και κλείνει την πόρτα του αυτοκίνητου και γυρίζει. Μ' αρέσει πολύ αυτή η πόλη. Γιατί ό,τι και να κάνεις δεν βαριέσαι. Αυτό που σας είπα είναι πολύ απλό περιστατικό, έχω και πιο extreme. Πάλι νύχτα. Σκοτάδι. Άκρα του τάφου σιωπή στο δρόμο βασιλεύει. Ξαφνικά, για να δώσω και suspense αυτό, από ένα κτίριο εκεί κοντά ακούγονται «Α, ου, α, ου, δώστε, κάνε» φωνές ερωτικής ικανοποίησης. Το λέω πάλι έτσι γιατί είμαστε ακόμη σε prime time zone. Είναι ένα ζευγάρι, γιατί υπάρχουν δύο διαφορετικές και ευδιάκριτες φωνές, που τα δίνουν όλα. Εμείς έχουμε βγει στα μπαλκόνια και καθόμαστε να δούμε τι γίνεται. Μερικοί ξέρετε έχουν πάρει τσιγάρα, κάτι άλλοι έχουν πάρει κάτι λιόσπουρους και μασάνε και πετάνε ραφλούδια κάτω. Αλλά μιλάμε χαμός, πάθος. Δηλαδή τέτοιο πάθος που γυρίζουν οι γυναίκες στους άντρες τους και τους κοιτάζουν με μισό βλέμμα. Και τους κάνουν βλέπεις, ακούς, τέτοια πράγματα. Oh, come on. Oh, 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 oh.
ακούγεται ένα cut, μαχαίρι τα βογκητά. Μετά ένας τύπος με μια ξενική φωνή αρχίζει να δίνει οδηγίες. Πιάνουμε ένα more passion, more passion και μετά ένα action και τα βογκητά συνεχίζουν. Με ειδοποιούν από το control, ενώ από το control, ότι μόλις πήραμε ένα μήνυμα από τη Meghan Markle και τον πρίγκιπα Χάρη. Συγκινημένοι από το ότι τους αναφέραμε στην εκπομπή τους, υποσχεθήκανε την πρώτη φορά που θα έρθουν για να κάνουν επίσκεψη στην Ελλάδα και αφού πάνε να δουν τον κύριο Πατούλη και το καινούριο γραφείο του, θα έρθουν να κάνουν και μία καμέο εμφάνιση στην εκπομπή μας. Οπότε, ό,τι έχετε από ερωτήσεις και σχέδια και διάφορα τέτοια, μπορείτε να τα στείλετε στα social media, τα οποία πρέπει να ξέρετε ήδη, αλλά τέλος πάντων, εγώ θα σας τα πω άλλη μία φορά για να τα έχετε υπόψη σας. Έχουμε Instagram, έχουμε YouTube, εκεί κάντε εγγραφή, έχει και ένα καμπανάκι. Να βαρέσετε, λέει, το καμπανάκι, γιατί κάθε φορά που βαρέει το καμπανάκι είναι ένα καινούργιο επεισόδιο. Είπα καμπανάκι. Καμπανάκι. Έχουμε Facebook. Έχουμε ένα WeChat που έμαθα ότι είναι το αντίστοιχο του κινέζικου Facebook. Σας είπα την προηγούμενη φορά, σας το έταξα αυτό. Και μπαίνετε μέσα, μπορείτε να γράφετε στα μανδαρίνικα και να σας απαντάμε εμείς στα υπηρώτικα. Έχουμε βεβαίως. Τι άλλο έχουμε? Δεν ξέρω αν έχουμε Reddit ακόμα. Εμένα μου έχει κολλήσει το Reddit εντωμεταξύ. Θα το φτιάξουμε άμα δεν έχουμε, όπως και να έχει. Το Tinder το ανοίξαμε, αλλά μπλοκάρισε με τη μία. Πήρε ο Αρχιμίδης 600.000 μηνύματα από διάφορες του στυλ. Hello baby, you are very blue and very beautiful. I like the wings and the Greek birds. Και άλλα τέτοια που εμείς δεν μπορούσαμε να τα παρουσιάσουμε στην εκπομπή, οπότε μαχαίρι. Και γενικότερα να θυμάστε ότι μπορείτε να μας στέλνετε ό,τι θέλετε. Κυρίως την αγάπη σας και χαρτονομίσματα των 5 και 10 ευρώ. Μεγαλύτερα όχι, γιατί γεμίζουν τα πορτοφόλια μας και δεν θέλουμε, είμαστε και ταπεινοί άνθρωποι. Μέχρι την επόμενη φορά, γιατί εδώ τελειώσαμε για σήμερα, από μένα, τον πτερό celebrity, σύντομα τον Tom Hanks ως ευρωβουλευτή και τη 7 Arts, γεια σας!